Δεν έβγαινε. Καινούργιο επεισόδιο του Scooby-Doo. Όξουρε, δεν είναι Scooby-Doo. Δεν είναι αυτό. Scooby-Doo το έχω δει. Η κατασκήνωση είναι. Άρα δεν το έχω δει. Η κατασκήνωση είναι ωραία γιατί είναι με το ζώο. Ναι, με τον πράσινο. Scooby-Doo! Scooby-Doo! Όλα πέρα! Όχι με γύρι, δεν είναι τι γύρι. Πού είσαι κούκλα μου! Ήλια! Πού είσαι κούκλα μου! Τι έγινε? Είμαστε σύμβουλοι στην κατασκήνωση ενώ όλοι οι πόλοι της Αγγλίας φαντάζονται. Είναι Δημήτρης. Μπράβο Δημήτρη, μπράβο! Είναι ο Δημήτρης. Είναι το άλλο.